Τι λέει? Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα σας δείξω πώς έκανα το εφέ με τα popcorn βγαίνουν από το στόμα μου. Να ξεκαθαρίσω κάτι, δεν σας δείχνω πώς να το κάνετε, σας δείχνω πώς το έκανα εγώ. Γιατί μπορεί να υπάρχουν άπειροι τρόποι για το πώς να το κάνεις, μπορεί να είναι και πιο εύκολοι κάποιοι και πιο γρήγοροι. Τώρα, αν έχετε κάποια άλλη ιδέα, ευχαρίστως να την ακούσω. Θα με βοηθούσε κιόλας. Οπότε, πάμε να σας δείξω τι έκανα. Αρχικά ξεκινάμε από το blender που έφτιαξα το popcorn. Οπότε, έφτιαξα μια σφαίρα, έβαλα περισσότερες subdivisions, έπιασα τα vertices, τα ανέβασα προς τα πάνω, έπιασα κάποια συγκεκριμένα faces, τα έκανα extrude. Μετά προσπάθησα να το κάνω να μοιάζει λίγο σαν popcorn, οπότε έπιασα τα vertices με αυτό εδώ πάνω. Επιλέγοντας το vertices και scroll up, scroll down, το μεγαλώνετε και το μικραίνετε, οπότε μπορείτε να επηρεάζετε περισσότερα vertices μαζί. Επέλεξα μετά τα faces που θέλω να είναι το κίτρινο από μέσα το χρώμα του popcorn, αντίστοιχα και τα έξω το άσπρο. Έφτιαξα ένα mix shader για να φτιάξω το εσωτερικό του popcorn. Έβαλα το Voronoi, αν το λέω σωστά, για να κάνει αυτό το περίεργο εφέ. Στην συνέχεια έφτιαξα ένα plane, το έβαλα ένα particle system. Έπαιξα λίγο με το velocity. Μετά πήγα στο render, έβαλα object και επέλεξα το popcorn που είχα φτιάξει. Ενεργοποίησα το rotation και το dynamic, όπως και το randomize. Μετά το έβαλα ένα environment που πήρα από το βίντεο που είχα τραβήξει στο Word, πηγαίνει στο color, βάζεις το environment texture, στο vector βάζεις mapping, το vector από κάτω θα πρέπει να βάλεις το generate. Μετά έφτιαξα ένα displacement με noise για το popcorn για να φαίνεται καλύτερα, αν και δεν χρειάστηκε γιατί έχει πολύ motion blur αυτό που έχω φτιάξει. Μετά επέλεξα τον emitter, πήγα στο particle settings και στο render επέλεξα το show emitter για να μην φαίνεται στο render. Οπότε άνοιξε το ambient occlusion, άνοιξε και το motion blur. Εδώ να πω ότι στον Eevee το renderer δεν έκανε motion blur, δεν ξέρω γιατί, δεν το ψάξα πάρα πολύ. Άλλαξα σε cycles και το motion blur όπως βλέπετε φαίνεται κανονικά. Εδώ να πω ότι το βάζουμε στο GPU για πιο γρήγορα. Render animation. Οπότε τώρα έχω βγάλει ένα test για να το βάλω στο σκηνή μου να δω πώς φαίνεται. Έχω τραβήξει δύο βίντεο. Το ένα είναι αυτό. Και το άλλο είναι αυτό. Να πω σε αυτό το σημείο προσπαθήστε να μην πηγείτε. Και τα βάζουμε μέσα στο After Effects. Οπότε βάζουμε το ένα πάνω από το άλλο, το κόβουμε στο σημείο που θέλουμε, χαμηλώνουμε το opacity για να δούμε πού θέλουμε ακριβώς να γίνει το cut. Μετονόμασα τα αρχεία μου, έβαλα ένα κλειδί στο opacity στο 100% και δύο καρέ πιο πριν στο 0% ώστε να έχει ένα καρέ transition. Κάναμε import το sequence που ρεντάραμε από το Blender, έβαλα ένα tint για να μπορέσω να του φτιάξω το χρώμα που είναι λίγο πιο κίτρινο. Πήραξα λίγο και το amount. Οπότε νομίζω ότι είμαστε ok, το κάνω ένα render, πηγαίνω ξανά πίσω στο Blender, επιλέγω την κάμερα, πατάω το background images, φορτώνω το αρχείο μου, το βάζω όσα καρέ είναι. Πιθανότατα είναι και πιο εύκολο να το κάνω tracking, αλλά νομίζω ότι ήταν πιο γρήγορο να το κάνω χεράτα, έτσι κι αλλιώς δεν θα φαινότανε. Σε αυτό το σημείο να πω ότι ήθελα να σταματάει να βγάζει particles από ένα σημείο και μετά και να συνεχίζει μετά από λίγο. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω στο ίδιο, οπότε έφτιαξα κάθε φορά που ήθελα να σταματάει και να ξεκινάει, φτιάχνα καινούριο emitter. Άμα κάποιος ξέρει, ας μου πει. Και εδώ να πω πριν πατήσετε render να κάνετε bake το cache. Ναι, είχα ξεχάσει να το κάνω και μου έκανε κάτι περίεργα. Πετακόντουσαν τα popcorn δεξιά-αριστερά, αλλά μου άρεσε τελικά, οπότε το κράτησα έτσι. Λοιπόν, εφόσον έχουμε ρεντάρει τα καινούργια particles, τα φορτώνουμε μέσα στη σκηνή στο After Effects. Κάνουμε ακριβώς τη διαδικασία που είχα κάνει με το tint. Πήραξα και λίγο τα levels για να ταιριάξουν περισσότερο στη σκηνή μου. Μετά μάσκαρα κάποια πράγματα που χρειαζόντουσαν, όπως το σημείο που ξεκινούσαν τα particles. Στην πορεία τα επιλέγουμε όλα, κάνουμε ένα pre-comp, φτιάχνουμε ένα null, το ονομάζουμε κάμερα, βάζω το slider control και στο position, πατώντας το alt και το stopwatch γράφουμε το expression αυτό που έχω γράψει, το οποίο θα υπάρχει στην περιγραφή και το κάνουμε parent στο slider control. Έτσι μπορούμε να ελέγξουμε το πόσο περισσότερο θέλουμε το shake που έχω φτιάξει για να φαίνεται ότι είναι handheld. Και στη συνέχεια κάνουμε parent το final comp στο camera null που έχουμε φτιάξει. Κάνουμε και ένα scale για να μην φαίνεται τα κενά δεξιά-αριστερά και έτοιμο. Οπότε αυτά από μένα για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το format που ήταν λίγο πιο γρήγορα. Εμένα μου αρέσουν, γι' αυτό το έκανα και έτσι. Γράψτε μου άμα μπορούσα να το κάνω κάπως διαφορετικά. Και τα λέμε στο επόμενο. Bye!